αρχιτέκτονες, φωτογράφοι, κινηματογραφιστές, βιντεογράφοι και γυναίκες που σας αρέσει να φωτογραφίζεστε και να ασχολείστε με την εικόνα σας. Πρώτο παράθυρο, πρώτος τόμος παράθυρο στην τέχνη, και σας έχω μία εκπληκτική δοκιμιάρα με φωτογραφίες, παρακαλώ, οι οποίες αναλύονται διεξοδικά. Εδώ έχουμε τη Μυρτώ και έχουμε πίσω και την Κατερινούλα που έχουν συμμετάσχει με αυτές τις εικόνες σε έκθεση του φωτογράφου στη Photovision πέρυσι, όπου σας αναλύω ποιες είναι οι φιλοσοφικές, κοινωνικές και ιστορικές προεκτάσεις όταν κάποιος καταγράφει φωτογραφικά παύλα καλλιτεχνικά το γυναικείο σώμα. Και για να γίνει ακόμα πιο πολύ ενδιαφέρον, σας έχω μια ειδική ανάλυση. Εδώ οι γυναίκες θα πάθετε σοκ και θα πρέπει κανονικά να το έχετε αυτό σαν Ευαγγέλιο. Ανάλυση ειδική για το ροζ χρώμα. Και έχω σαν ανάλυση το τι συμβαίνει στον ψυχισμό του ανθρώπου όταν βλέπει ένα αντικείμενο, και ειδικά όταν μιλάμε για το γυναικείο σώμα, ανθρώπινο σώμα, με τόνους του ροζ. Είναι, παιδιά, εκπληκτικό εργαλείο. Επαναλαμβάνω, όσοι ασχολείστε με τη γυναίκα, θα πρέπει οπωσδήποτε να έχετε στα χέρια σας αυτό το δοκίμιο, γιατί έχει όλα τα εργαλεία τα ερμηνευτικά για να μπορείτε να κατανοείτε τι συμβολισμούς, τι μηνύματα μεταφέρει αυτό που καταγράφετε.